εύκολη καταφυγή, ελλείψη άλλων επιχειρημάτων είναι ότι είναι καιρός να αφήσουμε την παρελθοντολογία. Είπα θα απαντήσω και σε αυτό το ερώτημα. Πρώτον, είναι παρελθόν. Η δοκιμασία που υποστήκαμε πριν 3 χρόνια είναι παρελθόν. Είναι απομακρυσμένο. Είναι εκτός πολιτικού σκηνικού να υπάρχει το ενδεχόμενο αυτοί που μεθόδευσαν την αποδοχή του σχεδίου ΑΝΑΝ να επαναφέρουν έναν παρόμοιο σχέδιο. Μας το υπενθύμισε, επαναλαμβάνω, ο κύριος Ταλάτ προχθές στη συνέντευξη του. Αυτοί οι οποίοι ενοχλούνται για το παρελθόν δεν είναι οι ίδιοι που εγείρουν θέματα του παρελθόντος. Δεν είναι αυτοί που αμφισβητούν τη συνέπεια μου. Είπαμε προηγουμένως, μέσα αρχίζουν να κλονίζουν αν ήμουν υπέρ του όχι. Δεν είναι αυτοί που είπαν ότι έχω μεταφέρει, λέει, το βάρος της ευθύνης από τους ώμους μου στον λαό. Δεν είναι αυτοί που ήγηραν τα θέματα για την ΟΚΑΒΙΤΕ. Δεν είναι αυτοί που μιλούν για τις τάχατες αδράνειες μας στο Μπούρκιστοκ. Δεν έδωσαμε, λέει, τις κόκκινες γραμμές. Και όταν ο κυβερνητικός εκπρόσωπος τους έδειξε το έγγραφο, το οποίο δεν έχω κανένα πρόβλημα να δημοσιεύσω. 2 σελίδες και 7,5 γραμμές. Είπα ναι, αλλά δεν λέει ότι είναι κόκκινες. Όταν λες επιδιώκω αυτές τις αλλαγές και δεν το δέχομαι το σχέδιο αν δεν γίνουν αυτές οι αλλαγές ως πρώτη δόση, πρέπει να προσθέσουμε κάτω και είναι και κόκκινες γραμμές.